Η κωδικοποίηση στον υπολογιστή. Τα δεδομένα τα οποία χρησιμοποιούνται από τους υπολογιστές είναι κωδικοποιημένα. Χαρακτηριστικό της κωδικοποίησης σε όλους τους υπολογιστές είναι η χρήση μόνο δύο ψηφίων, του 0 και του 1. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι όλες οι μονάδες και τα κυκλώματα του υπολογιστή μπορούν να βρίσκονται σε δύο το πολύ διαφορετικές φυσικές καταστάσεις. Για παράδειγμα, τα μαγνητικά υλικά του υπολογιστή να είναι μαγνητισμένα ή όχι. Η κωδικοποίηση είναι μια διαδικασία με την οποία κάθε χαρακτήρας αντιστοιχίζεται σε μια διαφορετική ομάδα διαδικών ψηφίων. Όπως η ελληνική γλώσσα διαθέτει 24 γράμματα και η αγγλική 26, με τα οποία συνδυάζοντας τα κατάλληλα σχηματίζουμε λέξεις, έτσι και στη γλώσσα του υπολογιστή με το συνδυασμό των ψηφίων 0 και 1 σχηματίζονται αριθμοί και λέξεις. Τα δεδομένα αποθηκεύονται και επεξεργάζονται από τον υπολογιστή με τη μορφή κωδικοποιημένων χαρακτήρων. Κάθε χαρακτήρας είναι ένα σύνολο από διαδικά ψηφία 0 ή 1. Το σύνολο των διαδικών ψηφίων κάθε χαρακτήρα είναι συνήθως 8 και χαρακτηρίζουν τους διαφορετικούς συνδυασμούς που χρειάζονται για τη σωστή και διαφορετική κωδικοποίηση κάθε χαρακτήρα στον υπολογιστή. Το πιο διαδεδομένο σύστημα κωδικοποίησης είναι ο κώδικας ASCII. Σε αυτόν κωδικοποιούνται 256 διαφορετικοί χαρακτήρες και σύμβολα. Η μικρότερη πληροφορία που μπορεί να αποθηκευτεί στον υπολογιστή είναι το διαδικό ψηφίο 0 ή 1 και ονομάζεται bit, ενώ μια οκτάδα από διαδικά ψηφία 0 και 1 ονομάζεται byte και όπως είδαμε συμβολίζει έναν χαρακτήρα.